Και το ξόδεψα μόνο κομπανιά. Για μια άλλη περίπτωση πιο προσωπική που χρειάζεται, δεν κράτησε τίποτα. Δεν έχεις εσύ ανάγκη. Ρε άκου που σου λέω, από θράσος, τα πει. Βροχή και σήμερα, βροχή στη στέγη μας, βροχή στη πόρτα μας, ατέλειωτη βροχή. Προσπαθήσατε και προσπαθείτε ακόμη με νύχια και δόντια να προστατέψετε αυτή την οικογένεια που έχει μείνει πίσω, τα παιδιά σας, τη σύζυγό σας και βεβαίως την πεθερά σας, τη μητέρα του Νικόλα. Τη μητέρα. Πώς να μην προστατέψεις αυτή τη γυναίκα. Πώς να μην την προστατέψεις. Για μένα είναι η μάνα μου. Έτσι έμαθα να φέρομαι εγώ. Δεν είμαι αγνώμη. Με μεγάλωσε τρία παιδιά. Κατά τον καλύτερο τρόπο. Είναι λίγες οι γιαγιάδες αυτές που προσφέρουν τόσα πολλά στα εγγόνια τους. Σαν γιαγιά παλιάς εποχής, έχει κάποιες ιδιορυθμίες. Εντάξει, όλοι έχουμε και εμείς έχουμε προς τη νέα γενιά. Αλλά δεν έπρεπε να είναι αξιοπρεπέστατη. Αξιοπρεπέστατη. Και πάλι πάρα πολύ διακριτική, καταπληκτική γυναίκα. Η γυναίκα αυτή έχει ως μόνη έννοια να ξυπνά το πρωί και να πηγαίνει να βλέπει το παιδί της... Πρωί βράδυ. Όχι πρωί. Πρωί βράδυ. 7.30 το πρωί φεύγει, 11 γυρίζει. Το απόγευμα την πηγαίνω εγώ 4.30. 8 γυρίζει. Πρωί βράδυ. Κάθε μέρα. Βρέχει, χιονίζει κάθε μέρα. Κάθε μέρα είναι λοιπός. Δεν υπάρχει μέρα που να μην λείψει. Προφανώς είναι και ο δικός της τρόπος να μπορεί να επικοινωνεί με το παιδί της. Εσείς είσαστε παρέα μας, λέει. Ο Νίκος είναι μόνος, δεν έχει παρέα. Τον κάνω παρέα. Τι είναι. Τον κάνω παρέα. Η δράμα μας προστάτεψε και μας προστατεύει. Να... Ευχαριστώ τους πάντες. Πάντες. Κανένας δεν γύρισε να της πει μια κουβέντα το πώς σκοτώθηκε ο γιος της. Όλοι της την παραστέκονται και κανένας δεν της μιλάει για το θάνατο του γιου της. Εύχομαι να μην το μάθει ποτέ μέχρι να κλείσει τα μάτια της. Γιατί θα είναι και το τελευταίο χτύπημα να το μάθει. Αυτά είναι. Παιδιά, εσείς, από την απόσταση του χρόνου, έχουν περάσει 2 χρόνια και κάτι. Τα παιδιά μου να όρισε. Ο μικρός μου γιος είναι στο τελευταίο μάθημα. Το παιδί αυτό έχει υποστεί πάρα πολλά, γιατί τράβηξε μαζί με εμένα αυτό πάρα πολλά. Τον είχε μεγάλη αδυναμία. Και εκείνος τον είχε μεγάλη αδυναμία. Η κόρη μου, βέβαια, αν και ήταν λίγο πιο μακριά, τον είχε γιατί ήταν και νονός της. Ο μεγάλος μου γιος είχε μεγάλη αδυναμία, αλλά περισσότερο στη μάνα του. Και τα παιδιά μου έχουν πέσει σε μια μελαγχολία κατά κάποιο τρόπο. Και γιατί όλα αυτά, παρακαλώ? Γιατί εδώ μέσα, κυρία Κουντουράτου μου, φιλοξενείται ο καρπός μιας μεγάλης αγάπης. Συγγνώμη για το μελό, αλλά φιλοξενείται. Αγάπης, μην ξεράσω. Τέλος πάντων, τα δικά μας έχουμε το χρόνο να τα ξεκαθαρίσουμε. Αυτό που πρέπει αυτή τη στιγμή είναι το παιδί. Το παιδί.
Πώς θέλετε να είναι η ζωή σας από εδώ και πέρα? Ήσυχη, ήρεμη. Να υπηρετήσω τα παιδιά μου. Και αν είναι γερά, τους το έχω πει, να βάλουν το όνομα του θείου τους όταν παντρευτούν. Δεν θέλω το δικό μου. Γιατί ο θείος τους και τα δυο μου παιδιά, και το μικρό και τη μικρή, τα λάτρευε. Τα λάτρευε. Μην είχε πει χαρακτηριστικά κάποια φορά που τα μάλωνα, μην μπροστά μάλωνε στα παιδιά. Ήταν τέτοιος τύπος ο Νίκος. Δεν ήθελε καυγάδες, δεν ήθελε φωνές. Ήταν πράος. Δυστυχώς. Εάν τα παιδιά μου πάνε καλά, και εδώ το όνομα του Νίκου να χαράζεται μπροστά από τον Παπαθεοδόρου, θα είμαι ευτυχής. Λοιπόν, πρέπει...